Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι η Κωνσταντίνα. Και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε για τις ημερήσιες προβλέψεις. Κρυός. Μειώστε το άγχος σας που είναι η κύρια πηγή των προβλημάτων σας. Αν ηρεμήσετε, σκεφτείτε καλά, χαλαρώσετε, είμαι σίγουρη ότι θα βρείτε τη λύση στα προβλήματά σας. Ξέρω, το τελευταίο διάστημα έχουν συσσωρευτεί πολλά μέσα σας και δεν ξέρετε τι να πρωτοκάνετε και τι να φέρετε εις πέρας. Θέλει λίγο υπομονή, σύνεση, εγκράτεια και κυρίως καλύτερη διάθεση. Είναι πολύ αρνητική η διάθεσή σας και δυστυχώς αυτό δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερο και περισσότερο πρόβλημα, γιατί έρχεστε σε ρήξη και σε ένταση. Συναισθηματικά. Επίσης έχετε παραμελήσει λιγάκι το σύντροφό σας. Δώστε μεγαλύτερη προσοχή στο συναισθηματικό σας κεφάλαιο. Δώστε περισσότερο αγάπη, συναίσθημα, τρυφερότητα. Μην είστε απότομοι και επιθετικοί. Λόγω των προβλημάτων είναι λογικό να χάνετε τον έλεγχο και λιγάκι την υπομονή σας. Πολύ ευχάριστες οικογενειακές στιγμές, καλές στιγμές με τα παιδιά σας, επιτυχίες από τα παιδιά σας πολύ πιθανόν. Θα πάρετε μεγάλη χαρά και μεγάλη ικανοποίηση. Ταύρος. Νέα πρόσωπα θα βρεθούν στο πλευρό σας και αυτό θα σας δώσει μεγάλη χαρά και ηθική ικανοποίηση. Πιθανόν λιγάκι στα επαγγελματικά σας να χάνετε εύκολα τον έλεγχο των καταστάσεων λόγω ότι δουλεύετε πάρα πολύ και κουράζεστε υπερβολικά και είναι λογικό και φυσιολογικό. Μην απαντάτε, δεν χρειάζεται να αποδείξετε τίποτα. Εσείς ξέρετε να κάνετε πάρα πολύ καλά τη δουλειά σας και προσπαθείτε για το καλύτερο. Συναισθηματικά είναι μια καλή περίοδο για να συζητήσετε με τον σύντροφό σας θέματα που πιθανόν έχουν προκύψει εδώ και πάρα πολύ καιρό και δεν μπορείτε να βρείτε τη λύση. Πιστεύω ότι τώρα θα αρχίσει να σας πλησιάζει πολύ περισσότερο και να δείχνει μεγαλύτερη κατανόηση στα θέλω σας. Οικογενειακά πρόσωπα αντιμετωπίζουν δυσκολίες. Εσείς είστε εκεί και συμπαρίστατε. Λοιπόν, πολύ σύντομα θα λάβετε κάποιες ειδήσεις και μηνύματα που έχουν να κάνουν με θέματα οικονομικά ή με εκκρεμότητες οικονομικές, θα βρούνε πολύ σύντομα το δρόμο τους και τη λύση τους με πολύ θετικό αποτέλεσμα. Με τα παιδιά σας βγαίνει ευτυχία, βγαίνει χαρά και πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Δίδυμος. Η διαίσθησή σας λειτουργεί στο ζενήθ τώρα, οπότε σας αποτρέπει από διάφορα λάθη. Πολύ καλές επιλογές, ξέρετε να κρίνετε, άλλωστε ο Δίδυμος είναι και από τα 12 ζώδια, θεωρείται το πιο εύστροφο. Θα αρχίσετε να ασχολείστε με δραστηριότητες διαφορετικές από αυτές που κάνατε μέχρι τώρα. Θα αλλάξετε λίγο ρότα γιατί ούτως ή άλλως βαριέστε και εύκολα και θέλετε να ασχολείστε με πολλά και διάφορα πράγματα για να βρίσκετε νέα ενδιαφέροντα. Συναισθηματικά πάτε πάρα πολύ καλά, είστε πολύ δεμένοι συναισθηματικά με το τέρι σας και εκείνο μαζί σας. Σας ανταμείβει η αγάπη του, η συμπαράστασή του και γενικότερα έχετε πολλή επιτυχία στα φλερτ, αρέσετε, είστε γοητευτικοί αυτό το διάστημα, αυξημένη αυτοπεποίθηση, sex appeal, πάρα πολύ καλή ημέρα για σας. Πολύ σύντομα θα πάρετε κάποια χρήματα που περιμένετε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα. Έρχονται στα χέρια σας και είμαι σίγουρη ότι θα κάνετε το καλύτερο για να κλείσετε πιθανές μικροεκκρεμότητες, θα ήθελα να πιστεύω, γιατί γενικότερα προσέχετε. Ναι, μεν είστε σπάταλοι, αλλά προσέχετε και τις κινήσεις σας. Καρκίνος. Στον οικονομικό τομέα χρειάζεται σύνεση γιατί όλα είναι ρευστά. Προσοχή λιγάκι και εγκράτεια θα είναι καλό για σας. Στα συναισθηματικά σας, διαφωνίες, εντάσεις, προβλήματα σε θέματα καθημερινής συνεννόησης. Μην αγχώνεστε, προσπαθήστε να περάσει λίγος καιρός, να ηρεμήσει και ο σύντροφος ή η σύντροφος λιγάκι για να μπορέσετε να βρείτε πάλι την καλή σας διάθεση και φόρμα στη σχέση. Όσον αφορά θέματα τώρα οικονομικά, όπως είπαμε και παραπάνω, θα υπάρξουν πολλά μικροέξοδα. Ναι, όχι πολύ μεγάλα ώστε να ξεφύγετε τελείως του ελέγχου, αλλά θα είναι πολλά μικρά. Οπότε προσέξτε λίγο να οργανώσετε καλύτερα τα οικονομικά σας και να τα βάλετε σε μία τάξη. Πολύ πιθανόν με κάποιο φίλο σας ή φίλη σας να έρθετε σε ρήξη ή σε διαμάχη. Για θέματα μικρά, κυρίως θέματα χρόνου και επικοινωνίας. Κάποια παραπονάκια, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, πολύ σύντομα θα ξεπεραστεί. Κρατήστε έτσι τη διάθεσή σας ανεβασμένη, σκεφτείτε έτσι θετικά, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να προχωρήσετε μπροστά και να ανταπεξέλθετε άμεσα σε όλες τις υποχρεώσεις σας. Λέω, εξωτερικεύστε περισσότερα τα συναισθήματά σας στο τέρι σας.
Πιθανό να είστε λίγο συγκρατημένοι αυτό το διάστημα και να μην δίνεστε τόσο πολύ από ανασφάλεια, από φόβο. Όχι, δεν χρειάζεται. Είστε άτομα μεγαλόκαρδα, είστε αγαπητοί από το περιβάλλον σας, πόσο μάλλον με τον σύντροφό σας. Χρειάζεται περισσότερο συμπαράσταση και περισσότερο συντροφικότητα. Στη δουλειά σας, οι προσπάθειές σας θα έχουν πολύ άμεσα αποτέλεσμα. Θα αρχίσουν να αποδίδουν πολύ θετικό αποτέλεσμα πραγματικά, θα πάρετε μεγάλη χαρά, θα ικανοποιηθείτε για την προσπάθειά σας και οι κόποι σας θα ανταμειφθούν άμεσα. Τα οικονομικά σας σιγά σιγά θα αρχίσουν να ανεβαίνουν, έχουμε μια μικρή αλλά σταδιακή αλλά νοδική πορεία, πολύ άμεσα τα ζητήματα τα οικονομικά που εκκρεμούσαν μέχρι χθες αρχίζουν να βρίσκουν το δρόμο τους και τη λύση τους. Τύχη αν παίζετε τυχερά παιχνίδια να ασχολείστε και γενικότερα θα υπάρξουν και καλές προτάσεις για το επαγγελματικό σας μέλλον. Ευκαιρίες πολλές, καλή διάθεση, συναίσθημα, πάθος, αγάπη και θα πάτε μπροστά. Παρθένος. Μην κλείνετε συμφωνίες που δεν μπορείτε να ανταπεξέλθετε σε αυτές. Προσπαθήστε να τις σκεφτείτε, να τις εξετάσετε, αφήστε λίγο το χρόνο να δουλέψει και κανονίστε το λίγο αργότερα. Απλώς σκεφτείτε κάποια πράγματα, σίγουρα θα σας βγει σε καλό. Είναι καλό που έχετε προστάσεις, αλλά μην ολοκληρώνετε τώρα τίποτα. Δεν ευνοούνται υπογραφές, συμβόλαια, γραφειοκρατικές διαδικασίες. Πιθανόν να προκύψουν κάποια νομικά θέματα, κάποιες εκκρεμότητες του παρελθόντων και να έρθουν πάλι στην επιφάνεια. Προσοχή λιγάκι. Στα συναισθηματικά σας. Τα συναισθηματικά σας είναι μια καλή εποχή για να πάρετε αποφάσεις για τις σχέσεις σας, αν θα ανακάνετε ένα βήμα παραπάνω, να προχωρήσετε λίγο παρακάτω με το τέρι σας. Χρειάζεται λίγο αλλαγή, χρειάζεται λίγο περισσότερη προσπάθεια και από τους δύο. Έχετε καλές ευνοϊκές ημέρες και σίγουρα το πέρασμα του Άρη θα σας δώσει ακόμα περισσότερη δύναμη και όθηση και πρωτοβουλία για πάρα πολλά πράγματα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με θέματα οικογενειακά, πιθανόν να είστε λίγο προβληματισμένοι αυτό το διάστημα και λίγο αγχωμένοι. Μην δίνετε σημασία, είναι μπόρα και θα περάσει.